συμβιβάσω και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το σημερινό βίντεο είναι ένα φθινοπορεινό Shein haul και έχω και έτσι κάποια άλλα πραγματάκια να σας δείξω. Και το vibe αυτού του haul είναι κυρίως back to school και college edition, ας το πούμε, γιατί έχω γραφτεί σε EEC και έχω ψωνίσει με αυτό στο μυαλό μου. Όλα τα πράγματα είναι για εκεί και είναι όλα φουλάνετα, έτσι everyday basics. Και ναι, πάμε να ξεκινήσουμε. Τα περισσότερα πραγματάκια που έχω πάρει είναι από το Dazi, ένα κορεάτικο brand του Shein, και η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται να κάνετε αρκετό size up σε όλα τα πράγματα. Θα δείτε, εγώ έχω κάνει size up σε όλα τα ρούχα. Και πάμε να ξεκινήσουμε με ένα jean που έχω πάρει από αυτό το brand. Και είναι αυτό εδώ, πάρα πολύ ωραία υπόχρωση και είναι ήδη ακριβώς με τις φωτογραφίες. Είναι full απλό, σκέτο, χωρίς σκισίματα. Εγώ ήθελα έτσι ένα καθημερινό ωραίο jean και διάλεξα αυτό. Το πήρα σε large, έκανα αρκετό size up, κυρίως για το μάκρος, γιατί φοβάμαι θα μου είναι κοντό. Μου είναι και λίγο πιο μακρύ από ό,τι το περίμενα, επομένως και μια κοπέλα που είναι πιο ψηλή από μένα έχει ένα περιθώριο. Απλά το μειονέκτημα είναι ότι η μέση εμένα μου ήταν αρκετά μεγάλη. Εγώ έβαλα λαστιχάκι, εγώ το έχω βάλει αυτό. Αλλά και με μια ζώνη μπορείς να το φορέσεις, δηλαδή άμα δεν θες να μπεις σε αυτή τη διαδικασία και με ζώνη είναι full ωραίο και baggy, έτσι oversized kinda, πάρα πολύ ωραίο. Και μετά πήρα και μια φόρμα από το συγκεκριμένο brand, γιατί τις είχα full στο μάτι και ήθελα έτσι κάτι τέρμα άνετο για τη σχολή. Και όλες οι φόρμες από αυτό το brand έχουν αυτό το vibe που έχουν τα idols, τα Korean idols και έτσι πολύ Pinterest aesthetic. Και ήθελα να τη δοκιμάσω και πήρα αυτήν εδώ την γκρι. Πάρα πολύ ωραία, full baggy, oversized, μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα και έτσι μου κάθεται και εμένα. Έχει το λαστιχάκι, επομένως μπορείς να το προσαρμόσεις και έχει και λαστιχάκια κάτω. Πάρα πολύ άνετο, λες και φοράς τις πιτζάμες σου είναι, αλλά είσαι έτσι και λίγο πιο, κάπως έτσι νιώσεις πιο ωραία. Και μετά σε όλο αυτό το cozy, έτσι άνετο theme, πήρα και αυτό εδώ, το μαύρο hoodie από το ίδιο brand. Το πήρα και αυτό σε large για να είναι έτσι oversized. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ η γραμμή αυτού του brand. Δεν ξέρω, νιώθω τα ρούχα κάθονται κάπως διαφορετικά από ότι κάθονται εδώ πέρα αυτά που έχουμε στην Ελλάδα. Δηλαδή το συγκεκριμένο hoodie ναι, είναι απλό μαύρο hoodie, αλλά πέφτει έτσι λίγο πιο όμορφα πάνω στο σώμα, κολακεύει πιο πολύ. Δεν ξέρω, πάρα πολύ ωραίο, φουλάνετο. Δεν είναι fleece από μέσα, επομένως νομίζω είναι ιδανικό για τώρα, έτσι Οκτώβρη-Νοέμβρη. Ακόμα και Άνοιξη νομίζω θα είναι πάρα πολύ ωραίο το συγκεκριμένο. Και μετά πήρα και αυτό εδώ το τοπάκι, πάλι από το ίδιο brand. Το συγκεκριμένο το πήρα όμως σε medium, γενικά ό,τι είναι πιο στενή γραμμή το παίρνω συνήθως medium. Και μου αρέσει που είναι έτσι ένα full ωραίο basic, αλλά έχει και μια τσαχπινιά. Πάρα πολύ μαλακό το υφάσμα, πάρα πολύ ωραίο και το πήρα έτσι να το συνδυάσω είτε με το jean είτε με τη φόρμα. Νομίζω το φαίνεται πολύ ωραίο και με τα δύο και να δίνει έτσι λίγο κάτι στο outfit. Και μετά πάμε να σας δείξω κάποια πουλαβεράκια που πήρα που δεν είναι από Dazi. Και το πρώτο είναι αυτό εδώ, το πολύ ωραίο σκούρο μπλε. Γενικά έχω πάθει ένα obsession με αυτό το χρώμα, δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω ότι ταιριάζει τέλεια είτε με denim είτε με έτσι γκρι αποχρώσεις. Νομίζω ότι είναι μια τέλεια εναλλακτική στο μαύρο. Εγώ το συγκεκριμένο το πήρα σε medium και πάλι μου είναι έτσι λίγο oversized. Πήρα έτσι διαφορετικά νούμερα για να έχω διαφορετικές επιλογές στο fit. Είναι όλα fleece αυτά που θα σας δείξω από μέσα, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ζεστά και νομίζω ότι γενικά το pullover είναι ένα πάρα πολύ ωραίο basic να το έχεις είτε για να το φορέσεις στο σπίτι, άμα διαβάζεις, άμα τσιλάρεις, άμα βιάζεις και θες απλά να φορέσεις κάτι άνετο στη σχολή. Νομίζω ότι δείχνει πολύ ωραίο με το οτιδήποτε, γι' αυτό πήρα και τόσο πολλά, θα δείτε. Πήρα και ένα μαύρο σε large για να είναι έτσι oversized και αυτό πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ζεστό. Μετά πήρα και έτσι ένα με print για να έχω. Πήρα αυτό εδώ και αυτό εδώ πάρα πολύ ωραίο, είναι ένας δράκος και μου άρεσε γιατί το σκέφτηκα να το συνδυάσω με την ανοιχτόχρωμη τη φόρμα και νομίζω το δείχνει πάρα πολύ το σκούρο γκρι με το ανοιχτό γκρι. Και μου άρεσε και το print, πάρα πολύ ωραίο και αυτό fleece. Το συγκεκριμένο το πήρα σε large γιατί είναι πιο oversized και ήταν όλα πάρα πολύ οικονομικά και νομίζω ότι άμα κάποιος είναι on a budget, νομίζω ότι αυτό είναι μια καλή επιλογή. Και μετά πάμε να σας δείξω και ένα jacket που πήρα, το οποίο είναι από Dazi και είναι αυτό εδώ. Και μου
αρέσουν πάρα πολύ οι αποχρώσεις του, γι' αυτό το πήρα. Μου αρέσει έτσι αυτό ανοιχτό γκρι beige με αυτό το σκούρο γκρι. Κάπως σαν να μπλεδίζει εμένα μου φαίνεται, δεν ξέρω, μπορεί να είναι ντελούλου. Απλά δεν μου άρεσε γιατί είναι πάρα πολύ λεπτό. Εγώ το πήρα και σε extra large και δεν είναι όσο oversized το περίμενα. Και πάλι όμως είναι ένα ωραίο έτσι piece να το φορέσει από πάνω για τώρα έτσι Οκτώβρη που δεν θες να βάλεις και κάτι ζεστό, απλά θες κάτι σαν jacket. Αυτό είναι μια καλή επιλογή, αλλά δεν είναι και το καλύτερο που έχω πάρει από τον DAS, γιατί έχω πάρει άλλα jackets τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία ποιότητα. Αυτό είναι έτσι και έτσι. Και μετά πάμε να περάσουμε σε κάτι τοπάκια που πήρα και το ένα είναι αυτό εδώ που φοράω, που έχει έτσι anime girls και είναι full kawaii το aesthetic και είναι από Runway. Εγώ το πήρα σε medium γιατί το έχει και η αδερφή μου και ήξερα ότι θα μου κάθεται ωραία, αλλά νομίζω και ένα large θα μου καθόταν πάρα πολύ όμορφα, δηλαδή νομίζω ότι είχα περιθώριο για size up. Και μετά πήρα και ένα άλλο τοπάκι από το H&M, το οποίο το πήρα full random, απλά είχα πάει για βόλτα και το ερωτεύτηκα και είναι αυτό εδώ. Και γράφει Strawberry Hill Coffee Shop και γράφει καφέ και έχει ένα strawberry, πόσο kawaii. Και μου άρεσαν πάρα πολύ οι αποχρώσεις, αυτό το beige με το ροζ του σάπιου μήλου, πάρα πολύ ωραίο, full aesthetic και αυτό. Και πάμε να περάσουμε στα αξεσουάρ που έχω πάρει από το Shein και θα ξεκινήσω με τις τσάντες. Έχω πάρει δύο και οι δύο ήταν έτσι με το σκεπτικό για τη σχολή. Η πρώτη είναι αυτή που είναι έτσι σιτάκι με την μπλουζίτσα που σας έδειξα. Έχει αυτό εδώ το charm που έρχεται μαζί με την τσάντα και είναι μια φραουλίτσα με ένα λουλουδάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Και η τσάντα είναι αυτή εδώ. Είναι σαν ένα fluffy cloud βασικά. Πάρα πολύ cute. Μ' αρέσει που είναι με φερμουάρ, από μέσα είναι έτσι χρυσή. Είναι πιο μικρή από ό,τι την περίμενα, αλλά αυτό ήταν my bad. Δεν το πρόσεξα ότι είναι έτσι. Φαίνεται δηλαδή στο site, απλά εγώ δεν το είδα. Αλλά ναι, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ cute και για έξω και για τη σχολή νομίζω θα μου χρησιμεύσει. Και μετά στο ίδιο έτσι vibe τσάντας, απλά σε μεγαλύτερο, πήρα αυτήν εδώ, τη μαύρη τσάντα. Γενικά ήθελα μια μεγάλη τσάντα που να με βολέψει για τη σχολή. Αυτή την πήρα καθαρά για αυτό το λόγο, γιατί ήθελα να έχω μια τσάντα στην οποία να μπορώ να πετάω τα πάντα μέσα. Απλά αυτή επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλη και δεν έχει τσεπάκια, το ξέρω ότι θα γίνεται ένα χάος εκεί μέσα, αυτό είναι το κακό. Μ' αρέσει όμως ότι μπορείς να τη φορέσεις και σαν crossback, γιατί έχει αρκετά μεγάλο λουράκι και στον ώμο άμα θέλεις, που όταν βγάζεις το crossback νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή επιλογή, γιατί δεν χρειάζεται να έχεις κάτι να κρατάς και όλα αυτά στα χέρια. Και ναι, πάρα πολύ βολική, πάρα πολύ ωραία. Και το charm που έχω βάλει είναι από Taco Store και είναι αυτό εδώ το κουρόμι που έχει πάντα outfit, ό,τι πιο kawaii. Και έχω και άλλα πραγματάκια να σας δείξω από Taco Store. Και μετά θα να σας δείξω έτσι κάποια μικρά essentials που έχω πάρει από την εμπειρία μου γενικά με το να πηγαίνω στη σχολή. Πήρα ένα water bottle, γιατί νομίζω ότι αυτό ποτέ δεν πάει χαμένο. Το πήρα βασικά και για τη δουλειά μου και για τη σχολή μου, για να έχω ένα να το χρησιμοποιώ συνέχεια. Και πήρα αυτό εδώ που έχει τις ώρες, που μου αρέσει πάρα πολύ, και από πίσω έχει τα ml που πίνεις, πάρα πολύ ωραίο έτσι για να πίνω και λίγο περισσότερο νερό, να με κάνει λίγο motivate γιατί δεν πίνω σχεδόν καθόλου νερό. Πήρα και ένα καθρεφτάκι, το οποίο νομίζω ότι είναι full χρήσιμο να το έχεις πάντα στη τσάντα σου, και είναι αυτό εδώ που είναι πάρα πολύ aesthetic, μου άρεσε πάρα πολύ και είναι έτσι εδώ από μέσα. Πάρα πολύ ωραίο, βολικό, νομίζω ότι δεν πρέπει να λείπει από καμία τσάντα, κάτι τέτοιο. Και πήρα και μια θήκη για το κινητό, που είναι αυτήν εδώ, έτσι για την καινούργια χρονιά, full aesthetic, μου αρέσει full για φθινόπωρο. Και επίσης από Shein, για να τελειώσω, έχω πάρει και δύο κολλητικά από Siglam, τα οποία τα είχα δει από μια κοπέλα στο TikTok, αλλά δεν θυμάμαι ποια είναι και λέγεται ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Και όντως είναι και τα δύο τέλεια. Το ένα είναι αυτό εδώ το Liquid Plus της Siglam. Εγώ το έχω πάρει στην απόχρωση, αυτήν εδώ, τη φοράω βασικά κιόλας, είναι έτσι πάρα πολύ peachy nude, πάρα πολύ ωραία. Και μετά πήρα και ένα clear eyebrow gel για τα φρύδια, αυτό εδώ. Έρχεται και με ένα δικό του φουτσάκι, το έχω χάλια εγώ, δεν σας το δείχνω. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό έχω στα φρύδια μου σήμερα. Πάρα πολύ ωραίο, ειδικά άμα είσαι beginner σαν εμένα και δεν ξέρεις να φτιάχνεις τα φρύδια σου, αυτό νομίζω θα σε βοηθήσει πάρα πολύ. Και κάθεται full σταθερό, full ωραίο,
δεν κουνιούνται τα φρύδια. Τέλειο. Και μετά πάμε να σας δείξω κάτι sneakers που πήρα από το Stradivarius, τα οποία νομίζω ότι είναι τέλεια για έτσι να τα φοράς κάθε μέρα. Εγώ γενικά είχα μπει και ήθελα κάτι σε full άσπρο γιατί λέω θα βολεύει, αλλά το είχα και ψιλοβορηθεί γιατί κάθε χρονιά παίρνω έτσι ένα σκέτο άσπρο παπούτσι και είδα αυτά εδώ. Και τα ερωτεύτηκα και λέω θα πάρω αυτά. Ήταν full οικονομικά, νομίζω στα 20€ βγαίνουν και μου αρέσει πάρα πολύ η λεπτομέρεια με αυτό εδώ το γκρι, έτσι nude και το άσπρο και το denim που έχει. Και νομίζω ότι έχει κάτι έτσι ιδιαίτερο, αλλά είναι full basic. Θα ταιριάζουν με τα πάντα, νομίζω ότι αξίζουν full. Και τέλος πάμε να σας δείξω τι πήρα από το Otaku Store. Γενικά το Otaku Store φέτος έχει φέρει πάρα πολύ έτσι kawaii πράγματα και για back to school. Εγώ έτσι πήρα κάποια που θα τα φοράω λίγο σε πιο καθημερινή βάση. Και μου αρέσουν πάρα πολύ γενικά τα charms σε τσάντες. Εγώ το αγαπώ, βάζω παντού μπρελοκάκια, ειδικά έτσι με anime και kawaii stuff. Και πήρα και αυτό εδώ το Kuromi charm, το οποίο μπορείς να το κρεμάσεις στην τσάντα σου. Full τέλειο, το αγαπώ και το άλλο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και πήρα και μια τεράστια Kuromi τσάντα που είναι λούτρινο. Και έχει εδώ τα κορδονάκια τα οποία μπορείς να τα βάλεις, μπορείς και να μην τα βάλεις, να την κρατήσεις σαν ένα απλό λούτρινο και ανοίγει έτσι εδώ και ναι, δεν είναι πάρα πολύ χρηστική, δεν είναι για να πάρεις να βάλεις πράγματα, είναι καθαρά για το aesthetic, δεν είναι για κάτι άλλο, αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, ελπίζω να τη φορέσω και έξω, να την κυκλοφορήσω γιατί είναι full kawaii, αλλά νομίζω ότι και για λούτρινο είναι τέλεια, full cozy. Τέλος πήρα και ένα pin, επίσης νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο διακοσμητικό, είτε για backpack, τσάντες, το οτιδήποτε, ακόμα και για denim αν έχεις jackets και όλα αυτά. Εγώ πήρα αυτό εδώ του Dazai, το οποίο είναι πραγματικά υπέροχο. Full ωραίο detail, έχει και τον Τζούγια, θέλω να τον πάρω και αυτόν. Δεν το έχω ανοίξει, δεν έχω αποφασίσει ακόμα σε ποια τσάντα θα το βάλω. Αλλά ναι, πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ ωραίο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Ο φωτισμός δεν θέλει να συνεργαστεί μαζί μου, γι' αυτό άλλαξα και γωνία. Πάλι καλά πρόλαβα και σας τα έδειξα όλα, ελπίζω να σας άρεσαν. Θα σας έχω όλα τα links καθώς και τα δικά μου social media κάτω στην περιγραφή και εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!